Λοιπόν, θέλουμε γάλα, καφέ, ζάχαρη, μακαρόνια, 1 κιλό κιμά και 4 μπριζόλες μοσχαρίσιας. Εντάξει, περνώ εγώ τον καφέ, τη ζάχαρη και το γάλα. Πού είναι τα μακαρόνια? Στον άλλο διάδρομο νομίζω. Εγώ πάω για κρέας και τυριά. Πόση φέτα θέλουμε? Μισό κιλό και τυρί για τα μακαρόνια 1/4 και 200 γραμμάρια ελιές. Ναι. Παίρνεις εσύ μια σάλτσα για τα μακαρόνια και αυγά? Πόσα? 6. Α, δεν έχουμε καθόλου οδοντοκρέα. Μα και σαμπουάνια τα μαλλιά. Χάρτη υγείας έχουμε? Τελειώνει. Και απορριπαντικό για τα ρούχα θέλουμε. Μπύρες? Α, ναι, πόσες? 3-4 λεφτά έχουμε? Εσύ δεν έχεις?